Γεια σου, είμαι η Βαλεντίνα Κόρδη και είμαι προπονήτρια υψηλής απόδοσης και αποτελεσματικού τρόπου σκέψης. Με αυτό εδώ το βίντεο εγκαινιάζω μια καινούρια σειρά από βίντεο στην οποία έχω δώσει το όνομα «Σκέφτομαι και αλλάζω». Γιατί έχω ως σκοπό μέσα από αυτή τη σειρά να σου μάθω κάποιες τεχνικές και κάποιες μεθόδους που μπορείς να χρησιμοποιήσεις, αλλά να μοιραστώ μαζί σου και το δικό μου τρόπο σκέψης που με βοηθά να μπορώ να ξεπερνάω αποτελεσματικά κάποια προβλήματα, εμπόδια, δυσκολίες κτλ. Και να καταφέρνω να πετυχαίνω τους στόχους μου. Αν λοιπόν σου αρέσει το βίντεο το οποίο θα δεις σήμερα, θα ήταν μεγάλη μου χαρά αν έκανες εγγραφή στο κανάλι μου και αν πατούσες ένα like ή ακόμη εάν άφηνες από κάτω και το σχόλιο σου προκειμένου να δω τι σου άρεσε, τι δεν σου άρεσε ή αν έχεις κάποια ιδιαίτερη επιθυμία για να αναπτύξουμε κάποιο θέμα που εσένα σε ενδιαφέρει περισσότερο από κάποια άλλα. Σημερινό μας θέμα λοιπόν είναι να δούμε πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε μία κατάσταση η οποία δεν υπάρχει πια, όπως θα θέλαμε να υπήρχε στη ζωή μας, και να προχωρήσουμε μπροστά, να δημιουργήσουμε νέα πράγματα, είτε αυτά αφορούν μία προσωπική σχέση, είτε αφορούν τον επαγγελματικό μας τομέα, μία νέα επιχείρηση ή οτιδήποτε. Να αφήσουμε λοιπόν πίσω το παλιό, αυτό που δεν δουλεύει πια, που δεν λειτουργεί, για να χτίσουμε κάτι καινούριο. Ωραία και πολύ ωραία τα λέμε εδώ. Και γιατί δεν είναι τόσο εύκολο λοιπόν να το κάνουμε? Επειδή με το μυαλό μας τι κάνουμε αρχικώς? Αυτό που κάνουμε είναι ότι έχουμε πάει και έχουμε εστιάσει στα καλά και μόνο σημεία που κάποτε ζούσαμε μέσα από αυτή την κατάσταση. Έχει να κάνει με κάποιο σύντροφο ή κάποια σύντροφο, εστιάζουμε σε κάποια ωραία συμπεριφορά που μας έδειξε στο παρελθόν, σε κάποια ωραία στοιχεία που είδαμε στην αρχή αυτής της σχέσης και παραβλέπουμε πώς αυτός ο άνθρωπος εξελίχθηκε στη συνέχεια ή ποια ακόμη στοιχεία που ήδη είχε μέσα του αυτός ο άνθρωπος άρχισε σιγά σιγά να βγάζει προς τα έξω. Και τι καταφέρνουμε εμείς λοιπόν? Καταφέρνουμε στο να παραμένουμε σε μια κατάσταση όπου υποφέρουμε, γιατί αναπολούμε ωραίες στιγμές οι οποίες πλέον δεν υπάρχουν και δεν πρόκειται να ξαναέρθουν, αυτό είναι το ζήτημα, και τελικά αρνούμαστε να πάμε παρακάτω. Το ίδιο μπορεί να συμβαίνει και στον επαγγελματικό τομέα. Μπορεί να χάσαμε τη δουλειά μας, την οποία λατρεύαμε, μας άρεσε πάρα πολύ, αλλά για κάποιους λόγους μπορεί η επιχείρηση όπου εργαζόμασταν να έκλεισε ή κάτι άλλο να συνέβη και τελικά να μην είμαστε πλέον εκεί που μας άρεσε τόσο πολύ, ή μπορεί η επιχείρησή μας να μην είναι σε τόσο καλό επίπεδο όπως ήταν στο παρελθόν, να είχαμε ένα προϊόν, να είχαμε μια υπηρεσία την οποία πλέον ο κόσμος δεν την προτιμά και έχει στραφεί σε κάτι εναλλακτικό και εμείς παραμένουμε ακόμη με αυτό το συννεφάκι πάνω από το κεφάλι μας ότι ναι, αλλά κάποτε τα πράγματα πήγαιναν τόσο καλά, ναι, αλλά τώρα δεν πηγαίνουν τόσο καλά. Οπότε το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να συνειδητοποιήσεις ότι πρέπει να σταματήσεις το splitting. Να σταματήσεις δηλαδή αυτό το πράγμα που κάνεις, που διαχωρίζεις τα καλά από τα άσχημα στοιχεία, κρατάς μόνο τα καλά ως στοιχεία αυτής της κατάστασης, αυτού του ανθρώπου πάνω στο οποίο παραμένεις κολλημένος ή κολλημένη, και τα άλλα είναι σαν να μην τα βλέπεις, σαν να μην υπάρχουν καν. Όχι, όλο αυτό είναι ένα πράγμα. Πρέπει λοιπόν να το συνειδητοποιήσεις ότι ο ίδιος άνθρωπος διαθέτει και αυτά τα καλά χαρακτηριστικά, διαθέτει όμως και αυτά τα αρνητικά χαρακτηριστικά. Εκείνη η ωραία δουλειά που σου άρεσε κάποτε, ναι, σου άρεσε, είχε τόσα όμορφα στοιχεία, έχει όμως και ένα ακόμη βασικό στοιχείο, ότι αυτό τελείωσε και δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Συνειδητοποίησε λοιπόν αρχικώς ότι κάνεις splitting, κοιτάς μόνο όπου σε συμφέρει. Και κάθε φορά που πας να το κάνεις αυτό, να δικαιολογήσεις και να ωρεοποιήσεις αυτή την κατάσταση στην οποία επιμένεις να μένεις κολλημένος ή κολλημένη, ρώτα τον εαυτό σου. Ναι, αλλά τώρα αυτό υπάρχει? Αυτό ακόμη το απολαμβάνω? Αν η απάντηση είναι όχι, και εδώ πρέπει να είσαι πολύ ειλικρινής με τον εαυτό σου, τότε το επόμενο βήμα είναι να δεις τι έχεις τώρα. Τι λαμβάνεις από αυτή την κατάσταση, αν συνεχίσεις να λαμβάνεις κάτι. Γιατί αν έχει φτάσει στο τέλος της ήδη, το μόνο που λαμβάνεις είναι στεναχώρια, θλίψη, πόνο
και να κάθεσαι να αναπολύσεις τα πράγματα του παρελθόντος. Τι λαμβάνεις λοιπόν από αυτό? Αν δεν λαμβάνεις τίποτα ή ακόμη χειρότερα αν λαμβάνεις πόνο, στεναχώρια και όλα αυτά που προείπα, κάτι πρέπει να κάνεις. Το τρίτο και τελευταίο βήμα είναι να αποφασίσεις τι θέλεις να κάνεις. Θέλεις να παραμείνεις κολλημένος, κολλημένη σε κάτι που δεν υπάρχει πλέον? Εάν το θέλεις, τουλάχιστον, συνειδητοποίησέ το και πες στον εαυτό σου, ναι, εγώ αυτό το διασκεδάζω, είναι κάτι που μου αρέσει να το κάνω. Εάν όμως δεν σου αρέσει και έχεις φτάσει τον εαυτό σου σε ένα σημείο που δεν απολαμβάνεις τίποτα πλέον και όλη την ώρα σκέφτεσαι αυτή την κατάσταση που δεν μπορείς να την έχεις αυτή τη στιγμή, τότε θα πρέπει να κοιτάξεις μπροστά. Θα πρέπει να κάνεις νέα σχέδια. Γιατί οι καταστάσεις όλες είναι για να τελειώνουν κάποια στιγμή και είτε να μπαίνουν σε μια άλλη φάση, να προοδεύουν, είτε αν δεν μπαίνουν σε μια άλλη φάση και δεν προοδεύουν, να μαθαίνουμε κάτι από αυτές και να προχωράμε. Επομένως, στη συγκεκριμένη φάση που είσαι τώρα, αυτό που έχεις να κάνεις είναι να μάθεις κάτι από όλο αυτό που συνέβη στο παρελθόν και να προχωρήσεις παρακάτω. Πρώτα λοιπόν, συνειδητοποιώ εάν κάνω διαχωρισμό των στοιχείων. Κρατάω μόνο αυτά που με συμφέρουν τα καλά και τα υπόλοιπα τα παραβλέπω. Το δεύτερο βήμα είναι, αφού έχω συνειδητοποιήσει ότι κάνω αυτό, το δεύτερο βήμα είναι να ρωτήσω στον εαυτό μου τώρα σε ποια κατάσταση πραγματικά βρίσκομαι. Τι παίρνω από όλο αυτό, από όλη αυτή τη διαδικασία που υποβάλλω τον εαυτό μου? Παίρνω μόνο πόνο, στενοχώρια, θλίψη, μία ευχαρίστηση? Οκ. Τι θέλω να κάνω από εκεί και πέρα? Θέλω να παραμείνω σε αυτή την κατάσταση. Εάν θέλω, δεν νομίζω να έχεις κανένα λόγο να συνεχίσεις να βλέπεις αυτό το βίντεο. Εάν δεν θέλεις όμως, τότε αρχίζεις να εστιάζεις προς τα μπροστά. Αφήνεις πίσω το παρελθόν και πλέον εστιάζεις μόνο στο μέλλον και στο τι θέλεις να κάνεις στη συνέχεια, κρατώντας από όλη αυτή την κατάσταση του παρελθόντος την εμπειρία και τη γνώση. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Εύχομαι να σου άρεσε το πρώτο μου αυτό βίντεο της νέας σειράς «Σκέφτομαι και αλλάζω». Περιμένω μηνύματά σου και ιδέες για το τι άλλο θα ήθελες να σου πω μέσα από αυτά τα βίντεο που ετοιμάζω. Και μέχρι την επόμενη φορά, σε χαιρετώ.